Στη Θράκη συννεφιά. Στη Μακεδονία από το μεσημέρι βροχές και στα ορεινά χιόνια. Στη Θεσσαλονίκη αλλά και σε άλλες περιοχές της κεντρικής Μακεδονίας οι βροχοπτώσεις το απόγευμα και το βράδυ θα είναι ισχυρές. Στην Ήπειρο, στα νησιά του Ιωνίου και στη Δυτική Στερεά σποραδικές βροχές. Λίγα χιόνια στα ορεινά. Ανατολική άνεμη 4 με 6 μποφόρ στο Βόρειο Ιόνιο. Στην Πελοπόννησο συννεφιά. Βροχές κυρίως στα ανατολικά. Από το απόγευμα οι άνεμοι θα ενισχυθούν στα 6 με 7 μποφόρ στον Πατραϊκό και στα 8 μποφόρ στο Νότιο Ιόνιο. Στην Κρήτη πολλές συννεφώσεις, λίγες όμως οι βροχές. Στο Νότιο Αιγαίο, νοτιοανατολική άνεμη 5 με 7 και από το απόγευμα 8 μποφόρ. Στα Δωδεκάνησα νεφώσεις. Οι άνεμοι μέχρι το απόγευμα θα έχουν ένταση 5 μποφόρ, αλλά το βράδυ θα ενισχυθούν. Στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και τις Ποράδες, συννεφιά όλη την ημέρα, βροχές από το απόγευμα. Στη Θεσσαλία, την Ανατολική Στερεά και την Εύβοια, νεφώσεις το πρωί, βροχές από το μεσημέρι, καταιγίδες το βράδυ. Χιόνια στα βουνά. Από νωρίς το απόγευμα, βροχές και ενισχυμένη νότιο-ανατολική άνεμη στην Αττική. Η θερμοκρασία θα φτάσει στους 15 βαθμούς.